Πάμε να δούμε ολοκληρωμένο το άλμπουμ Adrenaline. Στην αρχή θα δούμε τους Golden Ballers. Προχωράμε στη River Plate. Αμέσως μετά πάμε στην Arsenal. Μετά πάμε στην Liverpool. Προχωράμε στην Manchester City. Και ξαναπροχωράμε στη Marseille. Αμέσως μετά είναι η Leverkusen. Και μετά είναι η Bayern. Προχωράμε στην Fenerbahçe. Και μετά πάμε στην Ίντερ. Στη Juventus. Στην Μίλαν. Στην Ulsan. Και στην PSV Eindhoven. Στη Benfica. Στην Ατλέτικο Μαδρίτης. Στην Βαρκελόνη, δηλαδή στην Μπαρτσελώνα. Στη Ρεάλ Μαδρίτης. Στη Ρεάλ Μαδρίτη. Εδώ πέρα είναι η Titan, που από εδώ και πέρα δεν θα έχει ομάδες, θα έχει Magician, Titan, Dominator. Πάμε στους Magician, τώρα στους Dominator. Η Manchester City. Εδώ πέρα αυτή το άλλο που λέει Gold. Η Flood. Η Rising Star με τους LDS. Προχωράμε στους Legends και στα Golden Legends του 2025. Αυτό ήταν ολοκληρωμένο το άλμπουμ του 2025.